η μοναδικότητα του κάθε προσώπου. Κουράζεται. Όλη αυτή την παράδοση θα κατηγορούν. Άρα, κούρασε. Είναι δύο σημαντικές πηγές του κράτους, δύο σημαντικές των άξονες, Θα κάτσει να μας υπογραμμίσει και να μας πει και θα φύγει. Έχει να πάει στο Υπουργείο Παιδείας. 5 λεπτά να κάνουμε. Ένα κράτος που κάνει παραδοσιακή μορφή και πρέπει να συνέβη στη σημερινή εποχή και η γνώση του κάτω είναι να ξεκινάει κανείς να κάνει οικογένεια. Απ' όλα. Απ' όλα, ψή. Δίχως δηλαδή ο ίδιος να το έχει και η διδάξη και κάθε. Συχνά μάλιστα η επιδίωξη να δημιουργηθεί οικογένεια απέναντι στην παιδιά έχει σε δεύτερη μοίρα στο πρόσωπο του υπηστητικού σαν να μην είναι αυτός αυτή παρά έτσι που εργαζεται και στην ενίκηση των στόχων. Και παρακάτω, η μεταξύ των συνθήκων αγάπη, η μεταξύ των συνθήκων αγάπη είναι το θεμέλιο των ενδοοικογενειακών σχέσεων και το καλύτερο μέσα στο παράδειγμα για τα παιδιά. Η γέννηση των παιδιών, πολύ ωραία. Μπουγατσούλα, κάνω zoom στην μπουγάτσα. Γενάρης, εμπειρία. Εμπειρία. Γενάρη, για φάει λίγο ρε. Για φάει λίγο για να δείξουμε πόσο καλά περνάμε στην τάξη. Κανόνισε μαλάκα, αυτός κάνει απουσία. Εδώ πέρα βλέπουμε το Γενάρη. Λοιπόν, αυτά τα εισαγωγικά του παιδιά, να σας κρατήσετε και την επόμενη φορά, πρέπει να αφήσουμε Ναι, κύριε. και άλλα του Βαρκάνου. Είμαστε έξω, δημιουργούμε τα παιδιά, πάμε στους εργαζόμενους. Ναι. Ελάτε λίγο ρε. Βγάλε εφημερίδες πάνω, γράψα. Βάει. Λέει πάνω. Πάμε να παίξουμε καμιά μπάλα που είναι ο Βλάχος και ο... Κάτσε μωρέ να χτίσουμε λίγο τα παπάρια μας. Γράτσας. Κουράζεται. Κλείσει λίγο την κάμερα και στο τα αρχίδια μου και δεν κάνει. Άρα δεν ξέρω, είναι τεφορμέ. Έφαγα εγώ ρε μαλάκι πάλι. Περίμενε. Περίμενε. Να το βγάλω. Enjoy!